Bene, oggi parliamo di un'applicazione di istinto molto innovativa. L'abbiamo chiamata pietra contemporanea. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια πρωτοποριακή εφαρμογή του Instinto που ονομάσαμε Pietra Contemporanea. Στην πραγματικότητα είναι σύγχρονο επειδή είναι δημοφιλές στις μέρες μας, αλλά θυμίζει τα χαρακτηριστικά μιας παλιάς πέτρας και είναι φτιαγμένο από ένα προϊόν που αποτελείται από πέτρα, μαρμαρόσκονη και ρευστά ορυκτά που στερεοποιούνται μέσω της εφαρμογής. Όπως πάντα, ξεκινάμε με την εφαρμογή του Primus. Εμπρός λοιπόν, Πάολο. Come sempre tutto parte dal Primus, Paolo ci farà vedere. Primus è asciutto, possiamo... Το Primus στέγνωσε. Μπορούμε να προχωρήσουμε με την εφαρμογή που είναι λίγο περίεργη. Εφαρμόζουμε το Instinto σε 3 διαφορετικά χρώματα για να πάρει τελικά αυτό το αποτέλεσμα της αρχαίας αλλά ακόμα σύγχρονης πέτρας, πολυλία. Ξεκινάμε με τη σχεδίαση μερικών γραμμών με αυτά τα χρώματα, ένα κάθε φορά. Bene, un po' strana come cosa, ma vedrete. Φαίνεται μια αρκετά περίεργη εφαρμογή, αλλά θα δείτε ότι είναι πολύ απλή. Τώρα σχεδιάζουμε μια δεύτερη γραμμή, χρησιμοποιώντας ένα άλλο χρώμα, το μαύρο. Πάολο, μπορείς να συνεχίσεις. Λοιπόν, όπως μπορείτε να δείτε, ο Πάολο εφάρμοσε άφθονο μαύρο. Τώρα μπορούμε να εργαστούμε στο τρίτο χρώμα. Adesso mettiamo il terzo colore. Όπως μπορείτε να δείτε, το μοτίβο αρχίζει να παίρνει μορφή. Το υλικό είναι πυκνό, αλλά πρέπει να το κρατήσουμε υγρό για περαιτέρω επεξεργασία, έτσι θα ψεκάσουμε λίγο νερό. Bene, adesso viene il bello. Εδώ είναι το αστείο κομμάτι. Ο Πάολο θα πάρει μια μικρή ποσότητα χρώματος από κάθε ένα από τα 3 χρώματα και θα τα βάλει στη σπάτουλα και στη συνέχεια στον τοίχο, βοηθώντας να δημιουργηθεί εκείνο το τυπικό μοτίβο του Pietra Contemporanea. Όταν το υλικό αναμειγνύεται, πρέπει να το πετάξουμε και να φτιάξουμε λίγο νέο φρέσκο. Τώρα αρχίζουμε να βλέπουμε κάτι. Το μοτίβο αρχίζει να εμφανίζεται. Τώρα πρέπει να το πάρουμε υγρό και λίο, αλλά ταυτόχρονα αναμειγνύουμε τα χρώματα για να δώσουμε την εντύπωση της φυσικότητας που είναι αυτό που κάνει αυτό το αποτέλεσμα όμορφο. Ecco, se a questo punto è a posto, non dobbiamo fare nient'altro che... Τώρα, σε αυτό το σημείο, αν μας αρέσει έτσι, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να το γυαλίσουμε. Αλλά αν πρέπει να κάνουμε μία διόρθωση, για παράδειγμα εδώ, μπορούμε να προσθέσουμε λίγο χρώμα. Andare sopra ancora con un passaggio con i 3 colori.
Qui uno continua ad aggiungere colore finché è soddisfatto, quando vede l'effetto che vuole. Στην πραγματικότητα μπορούμε να προσθέσουμε λίγο χρώμα μέχρι να ικανοποιηθούμε, μέχρι να πάρουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα. Αν μας αρέσει, προχωράμε σε συμπίεση και λίανση, για να πάρουμε αυτό το αποτέλεσμα της γυαλισμένης πέτρας. Αν είναι απαραίτητο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε λίγο νερό. Bene, sta asciugando. Domanda, quanto lo vogliamo liscio? Se lo vogliamo... Ωραία, στεγνώνει. Αν το θέλουμε λίγο, ψεκάζουμε λίγο νερό και στη συνέχεια το πιέζουμε. Θα σας In δείξουμε. modo che facilitiamo questo processo. Noi lo facciamo, così lo facciamo anche vedere. Altrimenti uno può compattare e chiuderla così. Ecco, sta asciugando, sta tirando. Τώρα στεγνώνει. Αυτή είναι η στιγμή, όπως πάντα με το ίνστιντο, για να ξεκινήσουμε τη συμπίεση, για να το κάνουμε λίγο και γυαλιστερό. Το θέλω λίγο γιατί μετά θέλω να το κερώσω με το τσέρα. Αλλά αν θέλετε, μπορείτε να το αφήσετε έτσι λίγο τραχή. Io la preferisco liscia perché poi voglio dare la cera, ok? Quindi fammi vedere che la lucidi. Bellissima questa pietra contemporanea così colorata. Αυτό το πιέτρα κοντεμποράνεα είναι τόσο όμορφο, τόσο γραφικό και γυαλιστερό, είναι υπέροχο. Φυσικά μπορεί να ολοκληρωθεί με το τσέρα, που είναι το τέλειο του φινίρισμα, διότι είναι ένα φυσικό και πλήρως απορροφητικό προϊόν. Τώρα θα εφαρμόσουμε, αλλά μόνο από ένα ορισμένο σημείο και μετά, ώστε να δούμε τη διαφορά. Vetro, vetropaco, quello che vogliamo. Diciamo che essendo un prodotto naturale si merita la cera. Adesso l'applichiamo, però l'applichiamo... Έτσι εφαρμόζουμε το τσέρα. Μόνο λίγο, δεν χρειάζεστε πολύ. Το ίνστιντο είναι ένα εντελώς απορροφητικό προϊόν. Dopo 5 minuti possiamo passare il panno. Μετά από 5 λεπτά μπορούμε να το σκουπίσουμε με ένα πανί και γίνεται εντυπωσιακό. Il passaggio diventa veramente spettacolare. Bellissima al tatto e alla vista, questa pietra contemporanea. Είναι όμορφο να αγγίξετε και να δείτε. Αυτό το πιέτρα κοντεμποράνεα είναι διαθέσιμο σε 10 χρώματα στον κατάλογό μας. Αλλά το καλύτερο πράγμα είναι ότι μιλάμε για ένα εντελώς φυσικό προϊόν. Και αν ψεκάσω λίγο νερό εδώ, το απορροφά εντελώς, ενώ φεύγει στο τσέρα. Assorbe completamente l'acqua e sulla cera invece scivola, ma si mantiene la naturalità anche con la cera. Εμπνευστείτε από τον κατάλογό μας. Υπάρχουν 10 χρώματα, αλλά αν θέλετε να ζήσετε νέες εμπειρίες, θα σας υποστηρίξουμε. Να περάσετε καλά. Buon divertimento.